Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Είμαι πάρα πολλά χαρούμενη, Μιχάλη μου, με τα διάφορα σχόλια, τα τόσο όμορφα που γράφει ο κόσμος, μας δίνουν δύναμη, αλλά τους ευχαριστώ και για ωραίες συνταγές που μου στέλνουν. Τούτη τη συνταγή μου την έχει στείλει ένας φίλος του καναλιού. Ναι, ένας φίλος του καναλιού. Είναι ρεβιθάδα που τη φτιάχνουν στο Άγιον Όρος. Ναι. Δεν τι ωραία χυλωμένο. Ωραία. Τούτη τη συνταγή, Μιχάλη μου, μπορεί να την κάνουν και λάδι. Χωρίς λάδι. Στο Άγιον Όρος την κάνουν και χωρίς το λάδι. Και πάλι είναι πολλά ωραία. Την έχω φτιάξει 3 φορές, είναι εξαιρετική. Πραγματικά την απολαύσαμε. Τις δικές σου πινελιές. Εντάξει, βάλω πάντα και εσείς που να τις κάνετε να βάλετε τις δικές σας πινελιές, αλλά είναι εξαιρετικά. Έχω τα ρεβίθια τα γιαχνί με την ντομάτα, έχουμε τους χούμους μαρεβίθια, νηστίσιμα που σε λίγο καιρό θα αρχίσουμε να νηστεύουμε. Και τώρα μπαίνει και τούτη ωραία ρεβιθάδα. Ακριβώς επειδή μας υπεράρεσε, αποφασίσαμε να φτιάξουμε το βίντεο και να το δείξουμε στους φίλους και στις φίλες του καναλιού μας. Ακριβώς. Και ευχαριστώ και τον φίλο μου στείλε την ωραία τη συνταγή. Απλά υλικά, Μιχάλη μου, που τα έχουμε στο σπίτι μας. Που τα βρίσκουμε εύκολα και τα χρησιμοποιούμε συχνά. Ακριβώς. Οι πιο πολλές μου συνταγές προσπαθώ να είναι υλικά που τα έχουμε στο σπίτι μας, που μπορούμε εύκολα να τα προμηθευτούμε. Διότι αν πιάσουμε, Μιχάλη, με έναν υλικό, μπορεί να το χρησιμοποιήσουμε ένα-δυο φορές. Ακριβώς. Και μείνει στο ερμαράκι και λήξει, πετάγεται. Ενώ τούτα τα υλικά είναι στην καθημερινότητά μας. Ακριβώς. Και έναν άλλο είναι λία σκεύη. Τώρα βλέπετε πως υπάρχουν εδώ, αλλά άμα είναι να φτιάξω εγώ στην κουζίνα, θα βάλω ένα δοχείο και θα το χρησιμοποιήσω για όλα μου τα υγρά. Θα βάλω. Με λίγα λόγια, όταν δεν φτιάχνουμε βίντεο, δεν χρησιμοποιάς πολλά σκεύη. Την έχω δοκιμάσει, την ωραία ρεβιθάδα, την αγιορείτικη. Χρειάζεται τίποτε, αλλά. Καλοψήθηκε. Το λεμόνι, το κυτρόμυλο όσο πρέπει. Έβαλες κάπου 70 ml μόνο, όπως μου είπες. Κυτρόμυλο με λεμόνι. Με λεμόνι. Λίγο ξινά τώρα τα λεμόνια. Ζει με λιάνι ότι πρέπει. Με έτσι φαγητά νηστεύεις πολύ καιρό, Δεν καταλάβω νηστίσιμα και μιλωμένα Κράτα εγώ. έτσι. Ωραία κυπριακά ρεβίθια, λιώνουν μες στο στόμα σου. Από την Κυπριακή γη, φίλες και φίλοι μου. Σιγεία. Στην υγεία σας όλου του κόσμου. Και ευχαριστώ όλον τον κόσμο και ξαναλέω εδώ. Όμως αφού έχουμε και ψαράκι, θα πάμε και λίγο ψαράκι. Σας ευχαριστώ όλους. Σχόλια. Το ψαράκι είναι πολύ ωραίο. Άντε, Μιχάλη μου, δεν πρέπει να πετάσουμε, Μιχάλη, τα φαγητά. Απλώς της προηγούμενης ημέρας να είναι συμπληρωματικά. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Και το ξύσμα λεμονιού είναι εξαιρετικό μέσα. Και το ψαράκι είναι υπέροχο στο φούρνο. Έχω συνταγή, μπορούν να τη δουν. Τις μαύρες τις ελιές που κάνω, τις καλαμό, πάλι έχω συνταγή, φίλες μου. Οι ελιές μας σου υπέροχες, τσακιστές, Οι τσακιστές είναι εξαιρετικές. Το ψωμάκι το ζυμωτό, κάντε το, φίλες μου, με προζύμι, με μαγιάν, έχω διάφορα είδη ψωμιών. Άντε, και καλή συνέχεια σε όλους. Ησυχία, Μιχάλη, το κρασάκι μας, που τα κυπριακά μας αμπέλια. Ησυχία. Καλή συνέχεια σε όλους. Και φίλες, μην ξεχάσετε να δώσετε like σε αυτήν την ωραία συνταγή, να την έχετε, να το ξαναδείτε το βίντεο και να ακολουθήσετε όλες τις οδηγίες της σελίδας για σίγουρη επιτυχία. Θα την απολαύσει όλη η οικογένεια και θα σας δώσει συγχαρητήρια. Να είστε καλά. Τα υλικά είναι 400 γραμμάρια ρεβίθια σωστά. Ολόκληρα. Άσπαστα. Με τη φλούδα τους. Με τη φλούδα. Και η φλούδα έχει και εκείνη μια ωραία γεύση. Έχω το κρεμμύδι μου, είναι ένα μέτριο προς μεγάλον, είναι περίπου 200 με 250 γραμμάρια το κρεμμύδι. Όσο μπορούν ψιλοκομμένο. Έχω έναν ολόκληρο καρότο, καθαρισμένο, θα το δείτε πώς θα χρησιμοποιηθεί. Θα βάλω και 2 σκελίδες σκόρδο. Μεγάλες σκελίδες. Μεγάλες, θα τις κόψω. Απλώς τις έβαλα για να φαίνονται. Θέλω 1-2 φιλαράκια δάφνη. Ξηρά. Έναν κύβο λαχανικό. Ξύσμα από λεμόνι. Έχω ένα κουταλάκι έτσι γεμάτο. Για να δείτε εντούτα τα μικρά που διούν άρωμα, και ευχαριστώ το φίλο που μου έγραψε όλα τα μυστικάκια ώστε να έχω έτσι επιτυχημένη ρεβιθάδα. Που την πρώτη δοκιμή μας υπεράρεσε. Όμως την έκαμες ακόμα πιο ωραία. Ναι.
Εδώ έχω ελαιόλαδο. Στα φαγητά μου, φίλες μου, είναι ελαιόλαδο που χρησιμοποιώ. Πάντα. Είναι 150 ml. 3/4 του ποτηριού. Εδώ το μισό είναι λεμόνι, χυμός λεμονιού, και το άλλο μισό είναι χυμός από νεράντζι, από κιτρόμυλο. Συνολικά πόσο Συνολικά είναι 100 ml. Ναι, αλλά θα το χρησιμοποιήσουμε. Θα δούμε πόσο ξυνίνδι θέλουμε. Θα βάζουμε, όπως βάλουμε την αυγολέμονη και μετά στο τέλος προσθέτουμε, έτσι και αυτό. Έχουμε το κάρι, ναι, που θα βάλουμε για αρωματικά. Του φίλου μας του καουρί. Του καουρί, αλατάκι, πιπεράκι. Αυτά είναι τα υλικά. Προεργασία. Τι έγινε? Η προεργασία. Τα ρεβίθια μου τα έβαλα από τα ψες. Από το βράδυ σε μπόλικο γκρίο νερό. Να έχει νερό, να φουσκώσουν, να ανοίξουν. Διότι αν δεν έχει πολύ νερό και θέλουν να ανοίξουν, δεν θα ανοίξουν όσο θέλουν. 3-4 δάχτυλα νερό από πάνω. Επίσης, έναν άλλο μυστικάκι. Έβαλα και μια κουταλιά αλάτι. Ο φίλος μου το επισήμανε τούτο να βάλει και το αλάτι, διότι λιώνει το αλατάκι και διά γεύση στα ρεβίθια. Μάλιστα. Τραβούν τα ρεβίθια μέσα και γίνονται πιο ωραία. Τα ρεβίθια, Μιχάλη μου, το πρωί θα τα ξεπλύνω στο σουρωτήρι μου. Τα ξεπλύνεις ή να τα ξεπλύνεις? Όχι, ξεπλύνα τα. Έχω τα έτοιμα για να μην καθυστερούμε. Στράγγισα και τα έχω βάλει μέσα σε τούτη βαθιά την κατσαρόλα μου. Μαζί με πόσο νερό? Έχω 2 λίτρα νερό. Μαζί μετρημένο. με 2 λίτρα νερό. Τώρα θα τα βάλω στη φωτιά και όταν κοχλάσουν θα τους βγάλω τον αφρό. Και θα δείτε τη διαδικασία. Πάμε. Θέλουν την ώρα τους. Άρα τώρα θα τα περιμένουμε να βράσουν. Ακριβώς. Να κοχλάσουν, να δημιουργηθεί ο αφρός και να έρθουμε να τον αφαιρέσουμε. Να τον αφαιρέσουμε. Άρα περιμένουμε τώρα. Ναι. Και σύν το χρόνο θα φτιάξουμε και το ψαράκι μας στο φούρνο. Ωραία. Δείχνω, φίλες μου, το ψάρι πώς το φτιάχνω στο φούρνο και την κόπα και τη μαρίδα και δεν θέλουμε τηγάνισμα. Βάζουμε βέβαια λίγο ελαιόλαδο. Λαδάκι. Ελαφρώς. Ναι, ρίχνω. Με λίγο λάδι. Ακριβώς. Αλάτι. Μπορούν να κάνουν αναζήτηση ψάρι στο φούρνο από την Ελίζα και να τα δώσει. Μάλιστα, ωραία. Πανεύκολο. Δεν θέλω τώρα να κατέβω κάτω στην άλλη κουζίνα να τηγανίσω. Και γίνεται εξαιρετικό. Εξαιρετικό. Θα το βάλω στο ταψί μου, θα το βάλω, ήδη το έχω με το λαδάκι του, το λεμόνι του, το αλάτι του. Ναι. Και θα τα βάλω σειρά στην αντικολλητική μου. Τέλεια. Και το λάδι που τα έχω τώρα μέσα να το ρίξω από πάνω λίγο. Λάδι, λεμόνι και αλάτι. Λαδολέμονο με αλάτι. Και γίνονται τέλεια. Έτσι, συν το χρόνο μπορούμε να φτιάχνουμε και 1 και 2 φαγητά. Μα έτσι είναι, Μιχάλη. Χωρίς να κουραστώ. Ενώ αν ήσουν στο τηγάνι, δεν θα μπορούσες να φύγεις. Και να σου πω, μυρίσει και το σπίτι με το λάδι, με τις τηγανιές, να μυρίσουν και τα ρούχα μας και τα μαλλιά μας. Εγώ δεν ξέρω, παστούτα, παιδεύτηκα για να είμαι πιο εύκολη και να έχω τα φαγητά μου όπως πρέπει. Δεν είναι υποδιέστερα. Είναι πάλι πολλά ωραία. Επειδή ακριβώς το θέλεις τούτο το πράγμα. Ακριβώς. Τώρα να πάρει το χρόνο του. Μετά από 10 λεπτά περίπου. Όταν άρχισαν και κάνουν αφρό. Να παρακολουθούμε τον αφρό, να βγάλουμε. Αφαιρούμε τον αφρό. Εξαρτάται από την αιστεία του καθενό. Αφαιρείς τον αφρό. Βάζουμε στο φώνη τη κάμερα. Θα βάλω τον αποσμητήρα, αλλά λόγω του θορύβου τώρα που να σταματήσεις την κάμερα να το βάλω. Ωραία. Αφαίρεσες τον αφρό τελικά. Αφαιρέσαμε τον αφρό. Ελάχιστος αφρός. Τώρα θα συνεχίσουμε το βράσιμο μέχρι να ψηθούν, να τρώγονται. Ακριβώς. Θα το σκεπάσουμε με το πόμα του. Θέλουμε να το βάλουμε στη χύτρα, θα το βάλουμε στη χύτρα. Θέλουμε με ένα μπόμα, θα το κλείσουμε τέλεια. Αν έχουμε χρόνο, μπορούμε να το ψήσουμε έτσι σιγά σιγά. Ναι. Θα μας πάρει περισσότερο χρόνο. Περισσότερο χρόνο, διαφορετικά στη χύτρα. Άρα ο καθένας επιλέγει. Τούτα είναι πολλά καλόψη τα ρεβίθια. Είναι κυπριακά, φίλες μου, είναι μπουχοριά από την Πάφο. Είναι εξαιρετικά ρεβίθια, δοκιμασμένα. Εγώ άμα πιάσω έναν όσπριο εδώ ότι είναι καλό. Και άμα εμπιστευτείς μια φρουταρία ότι τα όσπρια της είναι καλόψητα. Και από τη γη μας την κυπριακή. Να ψωνίζεις. Όπως οι πατατούλες μας, τα όσπρια μας είναι εξαιρετικά. Έχουμε τον ωραίο ήλιο, έτσι, έχουμε και ωραία προϊόντα. Πρέπει να φημίζουμε τον τόπο μας. Ναι, βέβαια. Είμαστε ένα μικρό νησάκι, φίλες και φίλοι μου, πρέπει να το υποστηρίζουμε. Έχω πει, έβαλα 2 λίτρα, αλλά μπορεί να χρειαστεί κι άλλο. Εξαρτάται από τα ρεβίθια του καθενός. Ακριβώς, ότι θέλουν, θα προσθέσουν ακόμα λίγο νερό. Ζεστό νερό. Ζεστό νερό.
Τώρα θα μπει, εδώ έκοψα και το σκορδάκι φίλες μου. Ένα ο κύβος, λαχανικό μπαίνει μέσα. Το σκόρδο, τα φύλλα δάφνης. Τα δάφνη του αποναδόκου, το σκορδάκι. Μαζί με το κρεμμύδι. Ναι. Αν θέλεις βάλεις το σκορδάκι, αλλά όπως λέω και εγώ, εκείνα που διούν τη γεύση την ιδιαίτερη. Και είναι και φάρμακα. Και φάρμακα. Το σκόρδο και το κρεμμύδι είναι για την υγεία μας. Ακριβώς. Να κόψω και το καρότο. Πώς θα το κόψεις? Έτσι. Έτσι μεγάλα κομμάτια. Ναι, ναι. Τώρα. Μα, έτσι. Ναι. Το ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο 150 ml. Θα βάλω τα 75 και τα άλλα θα τα αφήσω για μετά. Έβαλα τα. Και θα μπει το πίπερ αλατάκι. Αλατάκι θα προσθέσουμε και στο τέλος. Άρα θα τα γευτούμε και στο τέλος. Ακριβώς. Τούτο είναι το πιπέρι. Έβαλα πιπέρι, έβαλα αλατάκι. Βάζεις σαλάτι. Να βάλω κι άλλο αλάτι. Και λίγο κάρι. Το ξύσμα του λεμονιού. Όχι, μετά να δεις τη διαδικασία. Ο Μιχάλης δεν παρακολούθησε. Έτσι... ο Μιχάλης τρώει. Δεν παρακολουθώ. Να βάλουμε και μισό κουταλάκι Εγώ κάρι. δοκιμάζω. Ακριβώς. Εγώ τα βλέπω για πρώτη φορά όταν φτιάχνουμε τα βίντεο. Και εγώ, αν δω ότι θέλει λίγο νεράκι Μιχάλη, να βάλω. Ναι, σαν τώρα θέλει. Όχι, νομίζω είναι καλό. Βασικά τώρα θα το ξαναβάλω στη φωτιά για να μου μαλακώσει το καρότο. Και να δούμε. Πάντως την προηγούμενη φορά είχε πιο πολύ ζουμί. Ναι, και ήταν ωραία. Να σου το πω. απόλαυσα και ως σούπα. Ναι, ήταν πιο λίγα τα ρεβίθια. Ήταν 300 γραμμάρια. Τώρα έβαλα 400 γραμμάρια. Μάλιστα. Αλλά αν δω ότι στη διαδικασία θέλω να βάλω ακόμα λίγο νερό, και εγώ να βάλω. Εντάξει, εξαρτάται και πώς το προτιμάτε το φαγητό. Ακριβώς. Αν το προτιμάτε χυλωτόν ή ως σούπα. Ακριβώς. Θα έχουμε το ζεστό μας το νεράκι και στο τέλος, αν χρειαστεί να το αραιώσω ακόμα λίγο, θα το αραιώσω. Θα προσθέσει νερό. Ακριβώς. Αλλιώς θα το αφήσεις. Θα το γευτούμε και θα δούμε. Ακριβώς. Με τη μαγειρική φίλες μου παίζομαι. Εντάξει, ωραία. Πάμε. Πάει στη φωτιά πάλι. Μας. Θα το περιμένουμε λοιπόν ακόμη κανέναν 20 λεπτό να μαλακώσουν τα καρότια. Περίπου θέλουν κανέναν 20 λεπτό. Το κρεμμύδι και το σκόρδο. Βασικά, άμα το καρότο ψημένο είναι όλα ψημένα. Έχουν ψηθεί. Και θα δείτε πώς θα Άρα θα προχωρήσουμε. πυρουνιάσεις το καρότο και θα καταλάβεις. Ακριβώς. Εψηθήκασε το καρότο. Και τα καρότια και Ναι, τα ναι. λοιπά. Ναι. Θα πάρω μια κουταλιά Ναι. προς το παρόν. Για να το λιώσεις, για ποιο λόγο? Για να χυλώσουν, Μιχάλη. Το καρότο το αφήσαμε σωστό για να το λιώσουμε και τούτο. Αυτός ήταν ο λόγος που ήταν σωστό. Και το άλλο το καροτάκι. Και ρωτάσουν, τι θα γίνει το καροτάκι. Πάει και το άλλο το καροτάκι μας. Τι θα βάλεις τώρα? Το υπόλοιπο λαδάκι. Βάζεις τώρα το υπόλοιπο ελαιόλαδο. Ναι. Το λεμόνι δεν θα το βάλω όλο. Θα βάλεις όμως. Θα βάλουμε αρκετό. Εδώ και το λεμονάκι. Και τούτο το ξύσμα του λεμονιού. Να δω και ωραία γεύση να μην... Χάρη. Ναι. Βάλαμε μάνα μου. Χάρη. Και πιπέρι. Πιπέρι την ώρα που βάλαμε τα αρωματικά. Άρα τώρα θα λιώσεις το καρότο μαζί με λίγα ρεβίθια, Ρεβίθια. το χυμόν. Και το ξύσμα. Βλέπεις το που γίνει κρέμα. Άρα θέλεις να τα λιώσεις πολύ πολύ καλά. Είδες τι ωραίο που γίνει. Εξαιρετικά φίλες και φίλοι μου. Και τώρα το χειμώνα είναι ό,τι πρέπει. Με τα κρύα. Και θα πάει στο υπόλοιπο, στην κατσαρόλα και πάει στο υπόλοιπο φαγητό μας. Και τούτο μπορεί να το σιλώσει. Τούτο, ναι. Και να μπει ακόμα κανένα 5 λεπτό. Πάει ξανά πίσω στη φωτιά. Ναι, στη φωτιά. Φίλες μου, αν δεν το θέλουμε τόσο χυλωμένο, μπορούμε να προσθέσουμε και λίγο νεράκι. Ένα φλιτζεράκι του καφέ νερό μέσα. Ακριβώς για να το ξεπλύνω. Με λίγο νεράκι που πρόσθεσα, ζεστό. Ναι, να είναι όμορφα καθαρά. Πάμε στη φωτιά. Για ακόμα πόσα λεπτά, 5-6 λεπτά. 5-6 λεπτά. Να πάρει μια βράση, επειδή έβαλαμε γκριά, έβαλαμε το λάδι, Το χυμόν και το ξύσμα. έβαλαμε το λεμόνι. Τα ωραία που σιλώσασαι. Α, Ναι. Το δοκιμάσαμε, βάλαμε ακόμα λίγο αλατάκι. Παναγία μου, φίλες μου. Έζησες τη φλόγα. Είναι ρεβιθάδα αγιορείτικη. Αγιορείτικη. Ευχαριστούμε τον φίλο που μας έδωσε τη συνταγή. Να, δε τι ωραία φίλες μου. Άτε ανυπομονώ. Άτι. Φίλοι και φίλες, έτοιμη και η γόπα στο φούρνο μαζί με λίγες παστές πατατούλες τσακιστές και η υπέροχη ρεβιθάδα μας, η αγιορείτικη. Φτιάξτε κι εσείς σάρι στο φούρνο, εύκολα. Τέλεια ψημένα. Και πατατούλες θέλω. Ένα μιάτο ρεβιθάδα, την έχω ξαναφάει φίλοι και φίλες και είναι υπέροχη. Μεσημέρι δικαιούμαστε να τρώμε καλά.
Αγαπητοί μας φίλοι και φίλες, έχω απολαύσει την αγιορείτικη ρεβιθάδα, πιο χυλωμένη σήμερα, εξίσου ωραία. Φτιάξτε την κι εσείς, απολαύστε την, γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας όσοι δεν έχετε ήδη γραφτεί και να είστε καλά. Απολαύσαμε από έναν πιάτο, Ελίζα. Πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστούμε φίλες και φίλοι μου που είσαστε σε τούτο το ταξίδι γεύσεων μαζί μας. Και μας γράφετε τα τόσο γλυκά και ενθαρρυντικά σχόλιά σας. Να είστε καλά όλοι. Από όλον τον κόσμο, από την Ελλάδα, την Κύπρο, την Αυστραλία, την Αμερική, τον Καναδά, την Αγγλία, την Γερμανία, Σουηδία, Ελβετία, Αυστρία, Νότιον Αφρική και πάει λέγοντας.